Σχεδόν κάθε άντρας κάνει το ίδιο λάθος και το πιο επικίνδυνο είναι ότι δεν το συνειδητοποιεί καν. Το πρόβλημα δεν είναι ότι είναι μη ελκυστικός ή δεν είναι αρκετά καλός. Το πρόβλημα είναι ότι του λείπει κάτι τόσο διακριτικό, αλλά τόσο βαθύ. Κάτι που μια γυναίκα δεν θα πει ποτέ άμεσα ή δεν θα εξηγήσει, αλλά σίγουρα είναι αισθητό και δεν μπορείς να το δεις με τα μάτια σου. Μπορεί μόνο να γίνει αισθητό. Διαφορετικά θα το χάσεις. Πιθανότατα το έχεις παρατηρήσει αυτό. Ένας άντρας που είναι ελκυστικός, επιτυχημένος και εμπιστεύεται, αλλά παρόλα αυτά δεν μπορεί να χτίσει μια πραγματικά βαθιά σύνδεση. Εν τω μεταξύ, ένας άλλος άντρας που φαίνεται συνηθισμένος με την πρώτη ματιά μπορεί να κάνει μια γυναίκα να νιώθει άνετα, κοντά και να θέλει να μείνει στο πλευρό του. Γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή η αληθινή έλξη δεν χτίζεται στην εμφάνιση, αλλά στα συναισθήματα. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άντρες αποτυγχάνουν. Εστιάζουν στα λόγια, προσπαθώντας να εντυπωσιάσουν, προσπαθώντας να φαίνονται τέλειες. Αλλά αυτό που πραγματικά αναζητούν οι γυναίκες είναι πολύ πιο απλό και βαθύτερο. Δεν έχει σημασία τι λες, αλλά πώς τις κάνεις να νιώθουν, ακόμα και χωρίς πολλά λόγια. Σε αυτό το βίντεο δεν θα ακούσετε φτηνά κόλπα. Θα καταλάβετε κάτι βαθύτερο. Μια ψυχολογική αρχή που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που σας αντιλαμβάνονται οι γυναίκες, ανεξάρτητα από την πίεση. Και αν το καταλάβετε πραγματικά αυτό, ειδικά το τελευταίο μέρος, δεν θα χρειάζεται πλέον να κυνηγάτε κανέναν. Θα είστε ένας άντρας που τραβάει φυσικά την προσοχή. Φανταστείτε μια κατάσταση. Είστε γύρω από μια γυναίκα. Η συζήτηση κυλάει εύκολα. Υπάρχουν γέλια, υπάρχει αμοιβαία κατανόηση. Αλλά παρόλα αυτά, κάτι δεν πάει καλά. Είναι κοντά σας, αλλά δεν έχει ανοιχτεί πλήρως. Μετά πηγαίνετε σπίτι και της στέλνετε μήνυμα και το μόνο που έχετε είναι η σιωπή. Εδώ είναι που πολλοί άντρες χάνουν τα πάντα χωρίς να το συνειδητοποιούν. Νομίζουν ότι οι σχέσεις χτίζονται μέσα από τα λόγια, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες χτίζουν συνδέσεις μέσα από τα συναισθήματα, την ενέργεια και τα εσωτερικά συναισθήματα. Και αυτό είναι κάτι για το οποίο σπάνια συζητείτε. Ένας από τους πιο ισχυρούς αλλά συχνά παραβλεπόμενους παράγοντες είναι η αίσθηση της παρουσίας. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι όλα έχουν να κάνουν με τη σωματική επαφή, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ βαθύτερο. Πρόκειται για την πρόθεση πίσω από κάθε πράξη. Η αφή δεν είναι απλώς σωματική επαφή, είναι μια γλώσσα. Μια γλώσσα που λέει «Είμαι ήρεμος, σε σέβομαι, δεν πιέζω». Και εδώ είναι που οι άντρες κάνουν συχνά λάθη. Βιάζονται, αγγίζουν πολύ γρήγορα, είναι πολύ δυναμικοί, είναι πολύ προσανατολισμένοι στο αποτέλεσμα και σε υποσυνείδητο επίπεδο αυτό δημιουργεί πίεση. Οι γυναίκες δεν έλκονται από την πίεση, αλλά από την ασφάλεια. Το σωστό άγγιγμα δεν έχει να κάνει με την ταχύτητα, αλλά με την επίγνωση, την προσοχή και το σεβασμό. Και όταν όλα συμβαίνουν έτσι, κάτι αλλάζει. Χωρίς λόγια τα συναισθήματα αρχίζουν να χτίζονται. Τώρα είναι σημαντικό να καταλάβουμε κάτι άλλο. Πολλοί άντρες μιλάνε πολύ, προσπαθούν να εξηγήσουν τον εαυτό τους, προσπαθούν να είναι ενδιαφέροντες, προσπαθούν να αποδείξουν κάτι. Αλλά οι γυναίκες δεν νιώθουν σύνδεση μέσω των λέξεων, νιώθουν την ενέργεια πίσω από αυτήν. Αν είσαι νευρικός, γίνεται αισθητό. Αν είσαι ανασφαλής, γίνεται αισθητό. Και αν είσαι ήρεμος, πλήρως παρών και άνετος, γίνεται αισθητό κιόλας. Αυτό ονομάζεται συναισθηματική μετάδοση. Δεν χρειάζεται να πεις «είμαι σίγουρος». Αν ήταν αλήθεια θα γινόταν αισθητό χωρίς λόγια. Τώρα προχωράμε στο επόμενο συνηθισμένο λάθος, τη βιασύνη. Οι περισσότεροι άντρες θέλουν γρήγορα αποτελέσματα. Θέλουν άμεση σύνδεση. Χρειάζονται άμεση επιβεβαίωση. Αλλά η έλξη δεν λειτουργεί έτσι. Ένας άντρας που καταλαβαίνει την ψυχολογία ενεργεί διαφορετικά. Επιβραδύνει. Δεν βιάζεται να πλησιάσει. Δεν βιάζεται να αγγίξει. Δεν βιάζεται να κάνει τη διαδικασία. Γιατί? Επειδή καταλαβαίνει ένα σημαντικό πράγμα. Η έλξη μεγαλώνει μέσα στην προσμονή. Όσο περισσότερο χώρο της δίνεις, τόσο βαθύτερα αναπτύσσονται τα συναισθήματα. Τώρα σε ένα βαθύτερο επίπεδο, την ευαισθησία. Παρατηρείς πώς κινείται, πώς αλλάζουν οι εκφράσεις του προσώπου της, πώς αλλάζει η ενέργειά της. Αυτά είναι όλα σήματα και ένας ευαίσθητος άντρας δεν χρειάζεται να τα πιέσει. Απλώς αντιδρά φυσικά, χωρίς πίεση, χωρίς κρυφά κίνητρα. Εδώ αναδύεται η αληθινή σύνδεση και είναι σημαντικό να το καταλάβεις. Όσο περισσότερο πιέζεις μία σύνδεση, τόσο πιο γρήγορα εξαφανίζεται.
Επειδή οι γυναίκες δεν θέλουν να νιώθουν πίεση. Θέλουν όλα να συμβούν φυσικά. Και αυτό είναι δυνατό μόνο όταν δεν εξαρτάσαι από το αποτέλεσμα. Όταν είσαι απλά παρόν, χωρίς φόβο απώλειας, χωρίς την επιθυμία να ελέγξεις, σε αυτή την κατάσταση νιώθει ελεύθερη. Και όταν νιώθει ελευθερία, η ίδια πλησίασε πιο κοντά. Όχι επειδή την ανάγκασες, αλλά επειδή το ήθελε. Και τώρα ας περάσουμε στο θέμα. Η σύνδεση δεν δημιουργείται με μεγαλοπρεπείς χειρονομίες, αλλά με μικρές συνειδητές πράξεις. Η συνέπεια, ο τρόπος που ακούς, ο τρόπος που αντιδράς, ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι, όλα αυτά χτίζουν ένα πράγμα, την εμπιστοσύνη. Από την εμπιστοσύνη έρχεται η άνεση και από την άνεση έρχεται η έλξη. Σε έναν αγχωτικό κόσμο, ένας ήρεμος άντρας είναι ένα σπάνιο έβριμα. Και αυτό ακριβώς τον κάνει τόσο ελκυστικό. Όταν δεν βιάζεσαι, δεν χάνεις τον έλεγχο και δεν αντιδράς παρορμητικά, ακτινοβολείς κάτι πολύ ισχυρό, τη σταθερότητα. Και για τις γυναίκες, η συναισθηματική σταθερότητα είναι ένας πραγματικός μαγνήτης. Σκέψου για μια στιγμή, πόσες στιγμές μπορεί να έχεις χάσει όχι επειδή δεν ήσουν αρκετά καλός, αλλά επειδή δεν έδωσες προσοχή στα μικρά πράγματα που πραγματικά έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Τελικά, οι γυναίκες δεν θυμούνται τα λόγια σου. Θυμούνται τα συναισθήματα που άφησες πίσω σου. Αν θέλεις να είσαι ένας άντρας που δεν τον βλέπεις απλώς, αλλά και τον νιώθεις, ξεκίνα εδώ. Κάνε like σε αυτό το βίντεο, αν αποκόμισες νέες γνώσεις. Εγγραφείτε για περισσότερο υλικό για την ψυχολογία και τις σχέσεις. Πείτε μας στα σχόλια ποιο μέρος σου φάνηκε πιο χρήσιμο. Επειδή σε αυτό το κανάλι δεν σταματάμε στην επιφάνεια, συζητάμε τα βαθύτερα στρώματα της ψυχολογίας της έλξης. Και να θυμάστε, τα πιο δυνατά πράγματα είναι συχνά τα πιο ήσυχα. Δεν χρειάζεται να κάνεις φασαρία για να νιώσεις την αξία σου. Δεν χρειάζεται να αποδεικνύεις συνεχώς κάτι. Σε αυτή την κατάσταση, η δύναμή σου γίνεται εμφανής, ακόμα και χωρίς λόγια. Τώρα ας εμβαθύνουμε. Υπάρχει ένα πράγμα για το οποίο σπάνια μιλάμε, αλλά είναι το θεμέλιο των πάντων. Αυτό που έχει σημασία δεν είναι τι κάνεις, αλλά πώς συμπεριφέρεσαι όταν τα πράγματα δεν πάνε σύμφωνα με το σχέδιο. Σε στιγμές σαν κι αυτές αποκαλύπτεται ο χαρακτήρας σου. Φανταστείτε την κατάσταση. Επικοινωνείτε με μια γυναίκα. Όλα πάνε καλά. Τότε ξαφνικά γίνεται λίγο απόμακρη. Τα μηνύματά της γίνονται λιγότερο ζεστά. Οι απαντήσεις της γίνονται λιγότερο συχνές. Η ενέργειά της αλλάζει. Οι περισσότεροι άντρες αρχίζουν να πανικοβάλλονται σε αυτό το σημείο. Αρχίζουν να ξανασκέφτονται τα πάντα. Αμφιβάλλουν για τον εαυτό τους. Τι μου συμβαίνει? Και πριν το καταλάβουν, αρχίζουν να στέλνουν μηνύματα πιο συχνά, προσπαθώντας να διορθώσουν τα πάντα, προσπαθώντας να αποκαταστήσουν τη σύνδεση με το πώς ήταν πριν. Και εδώ είναι που όλα καταραίουν. Επειδή η έλξη δεν προέρχεται από την ανάγκη, αλλά από την εσωτερική γαλήνη. Ένας άντρας που το καταλαβαίνει αυτό, ενεργεί διαφορετικά. Παρατηρεί την αλλαγή, αλλά δεν αντιδρά συναισθηματικά. Παραμένει ήρεμος, συγκεντρωμένος στη ζωή του. Δεν τον εκτοπίζουν μικρές αλλαγές. Και αυτό δημιουργεί ένα ισχυρό αποτέλεσμα, ένα αίσθημα περιέργειας. Αρχίζει να αναρωτιέται, γιατί αυτός ο τύπος δεν αντιδρά όπως οι άλλοι, γιατί είναι τόσο ήρεμος. Και χωρίς να το καταλάβει, αρχίζει να ανακτά την ψυχραιμία της. Αυτό ονομάζεται συναισθηματική ανεξαρτησία, η ικανότητα να παραμένεις ολόκληρος χωρίς να εξαρτάται από τις αντιδράσεις των άλλων. Και είναι πολύ σπάνιο. Παρατηρήστε πόσοι άντρες πιστεύουν ότι πρέπει να είναι πάντα διαθέσιμοι, πάντα εκεί, πάντα έτοιμοι. Αλλά η έλξη στην πραγματικότητα πηγάζει από το αντίθετο. Δεν πρόκειται για την εξαφάνιση, αλλά για το να μην κάνεις ένα άλλο άτομο το κέντρο της ζωής σου. Έχεις τη δική σου κατεύθυνση στον κόσμο. Και όταν μια γυναίκα μπαίνει σε αυτόν τον κόσμο, αυτό που την ελκύει δεν είναι ότι την κυνηγάς, αλλά ότι έχεις κάτι πραγματικό. Τώρα, πηγαίνοντας βαθύτερα, ο αυτοέλεγχος δεν είναι απλώς το να μην θυμώνεις. Πρόκειται για τη διαχείριση των εσωτερικών συναισθημάτων, της ζήλιας, του φόβου της απώλειας και της ανάγκης για επιβεβαίωση. Αν αφαιθούν ανεξέλεγκτα, αυτά τα πράγματα θα αναδυθούν ασυνείδητα. Ο τόνος της φωνής αλλάζει, η γλώσσα του σώματος γίνεται τεταμένη και οι γυναίκες το αντιλαμβάνονται πριν καν το καταλάβετε. Ένας ώριμος άντρας έχει επίγνωση των συναισθημάτων του, αλλά δεν ενδίδει σε αυτά. Δεν τα καταπιέζει, αλλά ούτε τα αφήνει να τον ελέγχουν. Παραμένει σταθερός και ακριβώς αυτή η σταθερότητα δημιουργεί ένα αίσθημα ασφάλειας. Ναι,